Γεια σας. Ονομάζομαι Θοδωρής Παπασωτηρίου και πριν ξεκινήσω τη σημερινή μας παρουσίαση σχετικά με το δικτυακό μάρκετινγκ, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διαχειριστές που δέχτηκαν να γίνει αυτή η ενημέρωση για όλα τα μέλη της ομάδας τους. Εύχομαι να είναι επικοδομητική και να λύσει τυχόν απορίες ή κακώς κείμενα που υπάρχουν γύρω από το χώρο του δικτυακού μάρκετινγκ. Στα επόμενα 40 λεπτά και αφού σας συστηθώ, θα σας κάνω μια ιστορική αναδρομή σχετικά με το δικτυακό μάρκετινγκ. Θα σας πω τι είναι το δικτυακό μάρκετινγκ και πώς, χωρίς να το ξέρουμε, το κάνουμε όλοι μας καθημερινά. Τι είναι τα συστήματα Ponzi, θα κάνω μια σύντομη αναφορά στις ομοιότητες και διαφορές με άλλα πιο γνωστά συστήματα ανάπτυξης δικτύου. Θα αναφέρουμε κάποιες εταιρείες που ήδη γνωρίζουμε που αναπτύσσονται με αυτό το μοντέλο. Θα σας αναφέρω επιγραμματικά κάποια μοντέλα πληρωμών και ανάπτυξης που χρησιμοποιεί ο χώρος του δικτυακού μάρκετινγκ, τα λάθη που γίνονται και έχουν δυσφημίσει αυτό το μοντέλο, πώς επιλέγουμε κάποια εταιρεία για να συνεργαστούμε και στο τέλος θα χαρώ να απαντήσω σε κάποιες απορίες ή ερωτήσεις που ενδεχομένως θα σας δημιουργηθούν. Όπως ανέφερα και στην αρχή, ονομάζομαι Θοδωρής Παπασωτηρίου. Ζω με την οικογένειά μου στην Αθήνα και εργάζομαι από την ηλικία των 19. Μέσα σε μια εργασιακή εμπειρία 19 ετών, δηλαδή ακριβώς τη μισή ζωή μου ως τώρα, πέρασα από διάφορες εργασίες, είτε ως υπάλληλος στην αρχή, είτε ως εργοδότης τα τελευταία 15 χρόνια. Οι εμπειρίες που έχω αποκομίσει όλα αυτά τα χρόνια μου έδωσαν τη δυνατότητα να μπορώ να διακρίνω πιο εύκολα κάποια πλεονεκτήματα ή κάποια μειονεκτήματα στην αγορά εργασίας και να βρίσκω τρόπους να βελτιώσω τον εαυτό μου, τις σχέσεις μου με τους γύρω μου και τον τρόπο ζωής μου. Σκοπός μου ήταν πάντα να βοηθάω στη λύση του προβλήματος του ανθρώπου που είχα απέναντί μου και να του μαθαίνω να λειτουργεί αυτόνομα με τη δύναμη του μυαλού του. Σε όλα αυτά τα χρόνια κατέληξα ότι ο χρόνος είναι χρήμα και όταν τον εκμεταλλευτούμε σωστά μπορούμε να ζήσουμε καλύτερα και όπως εμείς επιθυμούμε τη ζωή μας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να έχουμε δυνατά όνειρα, τα αυτιά μας ανοιχτά και ανθρώπους δίπλα μας που θα μας βοηθήσουν να επιτύχουμε αν εμείς το αποφασίσουμε και το θέλουμε πραγματικά. Όταν εντελώς τυχαία ανακάλυψα το χώρο του δικτυακού μάρκετινγκ, να σημειώσω εδώ πως και εγώ ήμουν αρνητικός παλιότερα για αυτό το χώρο, από αυτά που άκουγα, χωρίς όμως να γνωρίζω πραγματικά τι γίνεται, μπήκα στη διαδικασία να το μελετήσω σοβαρά για να δω τι ισχύει και τι προοπτικές έχει για το μέλλον. Πραγματικά ενθουσιάστηκα, αλλά παράλληλα ένιωσα και απογοητευμένος που άρχισα τόσο πολύ να τον ανακαλύψω. Τα ωφέλη που είδα όσον αφορά τις χρηματικές απολαβές για κάποιον που έχει όρεξη για δουλειά, σε αναλογία με τον χρόνο που πραγματικά αφιερώνει, είναι εκπληκτικά. Το να εργαζόμαστε για μας και όχι για τα όνειρα άλλων είναι πολύ σημαντικό. Έτσι και με γνώμονα ότι πάντα μου αρέσει να μεταφέρω μια καλή πληροφορία που θα βοηθήσει κάποιους ανθρώπους, αποφάσισα να μοιράζομαι τις γνώσεις μου και τις εμπειρίες μου για αυτόν τον χώρο. Ας γνωρίσουμε λοιπόν ιστορικά πώς ξεκίνησε η ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ και από πότε. Κάθε εταιρεία που δημιουργεί ένα προϊόν αναζητά φτηνούς τρόπους προκειμένου να το κάνει γνωστό στον κόσμο και να αυξήσει τις πωλήσεις της. Αυτό συνέβαινε από τα παλιά χρόνια που ανακαλύφθηκε το εμπόριο. Έτσι δημιουργούνται ομάδες πολιτών, δίκτυα πολιτών και ομάδες καταναλωτών, δίκτυα καταναλωτών. Οι πολιτές από τα παλιά χρόνια, γύρω στα 1860, οι γνωστοί ντελάλιδες ή αλλιώς μικροέμποροι, ήταν οι ενδιάμεσοι μεταξύ της εταιρείας και των καταναλωτών. Αυτοί ουσιαστικά ταξίδευαν και γνώριζαν το προϊόν στον κόσμο προς κατανάλωση. Η ανάγκη όμως να έχουν και άλλους αντιπρόσωπους που θα διευκόλυνε το έργο τους ανέκυψε από τη στιγμή που το προϊόν αποκτούσε κοινό και υπήρχε ανάγκη σωστής διακίνησης και υποστήριξης. Έτσι δημιουργήθηκαν οργανώσεις που εκπαίδευαν πολιτές προκειμένου να αναπτύσσονται σωστά τα προϊόντα στην αγορά. Ο αριθμός των πολιτών το 1861 αξίζει να σημειώσουμε ότι ανερχόταν σε 1000 άτομα, ενώ το 1903 έφτασε να αριθμεί τους 300.000. Ονόματα όπως ο Henry Haynes, J.R. Watkins, David McConnell και Frank Stanley ήταν από τους πρωτοπόρους που ίδρυσαν τέτοιες οργανώσεις και πουλούσαν τα διάφορα προϊόντα τους στην αγορά. Προϊόντα καθημερινής χρήσης, καλής ποιότητας που κάθε σπίτι χρησιμοποιούσε. Μετά τη μεγάλη κρίση στην Αμερική το 1929 και λόγω των οικονομικών δυσκολιών δημιουργήθηκε ένα νέο μοντέλο εργασίας
που με μικρό κόστος εκκίνησης μπορούσε ο καθένας που ενδιαφερόταν να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση γύρω από κάποια προϊόντα ευρείας κατανάλωσης. Με σκοπό λοιπόν τη γρήγορη εξάπλωση των προϊόντων, δημιουργηθήκαν οι επιδείξεις στα σπίτια λόγω του ότι παρουσιάζονταν τα προϊόντα σε περισσότερους από έναν καταναλωτές ταυτόχρονα. Τα λεγόμενα πάρτι στο σπίτι. Θέλοντας αυτές οι εταιρείες να έχουν ευχαριστημένους τους διανομείς τους, που έκαναν το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς, τους αντάμοιβαν με διάφορα μπόνους ανάλογα με το έργο τους. Έτσι δημιουργηθήκαν κάποια επίπεδα ανταμοιβής και ανάλογα κίνητρα για αυτούς προκειμένου να αυξήσουν την παραγωγή τους. Κανένας δεν ένιωθε αδικημένος γιατί ανάλογα με την εργασία του η εταιρεία του διένυμε και τα ανάλογα κέρδη. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν οι διανομείς εξέλισσαν και ανάπτυξαν τόσο καλύτερα μπορούσαν τις ομάδες τους. Το 1975 η Ομοσπονδιακή Εμπορική Επιτροπή έκανε μήνυση σε μια εταιρεία που αναπτυσσόταν με αυτό το μοντέλο ότι λειτουργούσε παράνομα και σαν σχέδιο πυραμίδας, το γνωστό σύστημα Ponzi που θα εξηγήσουμε παρακάτω. Η απόφαση του δικαστηρίου το 1979 ήρθε να αλλάξει τα δεδομένα σε αυτή τη μήνυση και να επικυρώσει την νομιμότητα αυτού του μοντέλου ανάπτυξης πωλήσεων. Αυτό ουσιαστικά αποτέλεσε και την πρώτη αποδοχή αυτού του μοντέλου παγκοσμίως. Τι είναι όμως τα παράνομα συστήματα Ponzi και ποια είναι η διαφορά του με τις εταιρείες του δικτυακού μάρκετινγκ? Η λέξη Ponzi προέρχεται από το Charles Ponzi που έκανε γνωστά αυτά τα σχήματα παρανόμου πλουτισμού. Η βασική ιδέα ήταν ότι μπορούσε να πάρει χρήματα από το άτομο με τον αριθμό 1 και να του πει ότι θα του δώσει ένα υψηλό τόκο για τα χρήματά του. Όταν το άτομο νούμερο 2 έδινε χρήματα στον Ponzi, ο Ponzi έπαιρνε μέρος αυτών των χρημάτων και τα έδινε στο άτομο νούμερο 1. Επομένως, εκπλήρωνε την υποχρέωσή του να του δώσει ένα υψηλό τόκο. Όταν το άτομο νούμερο 3 ερχόταν, ο Ponzi έπαιρνε μέρος αυτών των χρημάτων για να πληρώσει το άτομο νούμερο 2, επομένως εκπλήρωνε την υποχρέωσή του. Αν όμως δεν υπήρχε τέταρτο άτομο, τότε ο Ponzi δεν μπορούσε να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του στο άτομο νούμερο 3. Όταν αυτά τα σχήματα ξέμεναν από άτομα, κατέρεαν. Ο Charles Ponzi έμαθε αυτό το σύστημα όταν δούλευε σε μια τράπεζα στον Καναδά. Παρατήρησε ότι η τράπεζα γνώριζε ότι ποτέ δεν θα πήγαιναν όλοι στην τράπεζα και να έπαιρναν ταυτόχρονα τα χρήματά τους. Επομένως, η τράπεζα μπορούσε να δανείζει άλλων χρήματα σε πιθανούς δανειστές. Οι τράπεζες ακόμη και σήμερα λειτουργούν με βάση αυτή την αρχή. Ένα σύστημα Ponzi είναι διαφορετικό από ένα σχήμα δικτυακού marketing, στο ότι στο σύστημα Ponzi τα χρήματα επιστρέφουν μόνο σε ένα άτομο, όπως στο Chance Ponzi. Επομένως, το άτομο που είναι στην κορυφή κερδίζει όλα τα χρήματα. Αντιθέτως, σε ένα σχήμα δικτυακού marketing, κάθε επίπεδο κερδίζει χρήματα. Επιπρόσθετα, υπάρχει διακίνηση προϊόντων που ενισχύει το γεγονός πραγματικής επιχείρησης. Όσο περισσότερο παράγεις, τόσο περισσότερο θα ανταμοιφθείς ανεξάρτητα του πότε ξεκίνησες. Τι είναι όμως το δικτυακό marketing και πώς το κάνουμε καθημερινά χωρίς να το γνωρίζουμε? Το δικτυακό marketing ή αλλιώς γνωστό σαν MLM, δηλαδή τα αρχικά των λέξεων Multi-Level Marketing, πολυεπίπεδο marketing στα ελληνικά, δεν είναι ένας τύπος επιχείρησης, αλλά ένας τρόπος επιχείρησης. Οι επιχειρήσεις δικτυακού marketing στα περισσότερα σημεία δεν διαφέρουν από τις υπόλοιπες επιχειρήσεις που κατασκευάζουν ή διανέμουν προϊόντα. Η βασική διαφορά είναι στον τρόπο με τον οποίο οι επιχειρήσεις δικτυακού marketing διαφημίζουν και διανέμουν τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες τους. Αντί να κάνουν διαφημιστικές καμπάνιες και να έχουν το δικό τους προσωπικό πωλήσεων, σε παρένθεση υπαλλήλους, οι επιχειρήσεις δικτυακού marketing πληρώνουν ανεξάρτητους διανομείς για να πουλήσουν τα προϊόντα τους. Οι πωλήσεις τους βασίζονται στις προσωπικές συστάσεις και την υποστήριξη του κάθε διανομέα. Έτσι, οι διανομείς καλούνται να συστήσουν τα προϊόντα τους σε περισσότερο κόσμο με σκοπό την ανάπτυξη της επιχείρησής τους και κατ' επέκταση του τζίρου και των κερδών τους. Άρα, ουσιαστικά, μιλάμε για σύσταση ή αλλιώς προώθηση ή διαφήμιση, όπως εσείς προτιμάτε, των προϊόντων αυτών στον κόσμο. Έχετε όμως αναρωτηθεί αν αυτό το κάνετε ασυνείδητα κάθε μέρα? Συστήνετε ένα μαγαζί σε κάποιον φίλο σας. Συστήνετε μια ταινία στον κινηματογράφο. Έναν καλό γιατρό. Έναν καλό τεχνικό υπολογιστών.
μια καλή ομάδα στο Facebook. Συστήνετε καθημερινά διάφορα πράγματα. Είμαι σίγουρος πως αν καταγράψετε τις συστάσεις που κάνετε καθημερινά, θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Οι εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ ουσιαστικά σου δίνουν τη δυνατότητα να ανταμείβεσαι για αυτές τις συστάσεις επειδή γνωρίζουν ποιος τις έκανε. Γιατί μια σύσταση είναι μια διαφήμιση. Είναι η λεγόμενη διαφήμιση του στόματος που θεωρείται και η καλύτερη. Γιατί λοιπόν να κερδίζουν χρήματα όλοι όσοι ασχολούνται με τη διαφήμιση και όχι εμείς που πραγματικά την κάνουμε? Απλά αναρωτηθείτε πόσος είναι ο παγκόσμιος τζίρος στο χώρο της διαφήμισης, είτε ηλεκτρονική είτε σε οποιοδήποτε άλλη μορφή γίνεται, και πώς αποκομίζουν κέρδη τα γνωστά σε όλους μας Google, Facebook και YouTube από τη συμμετοχή του κόσμου σε αυτά. Ο συνδυασμός λοιπόν διαφήμισης, πώλησης προϊόντων και υποστήριξής τους είναι με λίγα λόγια το έργο των διανομέων στο χώρο του δικτυακού μάρκετινγκ. Επίσης, καλό είναι να παρατηρήσουμε και πώς αναπτύσσονται διαφημιστικά κάποιες μεγάλες εταιρείες που θέλουν να προωθήσουν τα προϊόντα τους μέσω σύστασης εντός εισαγωγικών. Παραδείγματος χάρη, μεγάλη εταιρεία στον χώρο τηλεπικοινωνιών προσέφερε έξτρα χρόνο πρόσβαση στο ίντερνετ σε όσους τη συστήνανε 2 φίλους τους για πελάτες. Πολλές σελίδες e-shop σε εμφανές σημείο στην καρτέλα των προϊόντων τους έχουν ένα εικονίδιο που ονομάζεται «Ταχυδρόμησέ το σε έναν φίλο». Σύστησέ το δηλαδή σε κάποιον γνωστό σου. Αν κάτι αξίζει, σίγουρα θα το συστήσουμε. Πάμε να δούμε τώρα αυτό το μοντέλο, τι ομοιότητες ή διαφορές έχει με τα άλλα μοντέλα ανάπτυξης δικτύων, συνεργατών και πελατών. Το κλασικό μοντέλο είναι αυτό που κάποιος άνθρωπος θέλει να επιχειρήσει μόνος του και να βγει στην αγορά να πουλήσει τα αγαθά ή τις υπηρεσίες του. Άρα δημιουργεί μια έδρα με αποθήκη, προϊόντα, υπαλλήλους, λογιστές, ασχολείται με το marketing, δηλαδή την προώθηση της επιχείρησής του, με εισπράξεις και πληρωμές πελατών και προμηθευτών αντίστοιχα, πωλήσεις και υποστήριξη μετά την πώληση και μια σειρά άλλων πραγμάτων για τα οποία πρέπει να έχει το έλεγχο ως αφεντικό. Εφόσον λοιπόν έχει στήσει σωστά όλο το μοντέλο ανάπτυξης και εφόσον όλα έχουν δουλέψει ρολόι, τότε μετά από κάποιο χρονικό διάστημα και με ατελείωτες ώρες εργασίας έχει ένα αξιόλογο κέρδος. Το πραγματικό ποσοστό επιτυχίας θα έλεγα ότι είναι σχετικά μικρό, γιατί με τόσες αρμοδιότητες και εργασίες που πρέπει να παρακολουθεί κάποιος σε συνδυασμό με τη γραφειοκρατία που μας τρώει, χρειάζεται υπομονή, επιμονή και καλό έλεγχο, τα οποία δυστυχώς εξαντλούνται με την πάροδο του χρόνου και εφόσον το αποτέλεσμα δεν είναι γρήγορα το επιθυμητό. Έτσι, η επιστροφή σε υπαλληλικό καθεστώς με σαφώς μικρότερες απολαβές είναι γεγονός. Στη συνέχεια έχουμε το μοντέλο του franchising, το οποίο δούλεψε αρκετά την προηγούμενη δεκαετία. Ουσιαστικά, αυτό που προσφέρει στο νέο επιχειρηματία είναι ότι το μοντέλο έχει ήδη δοκιμαστεί, άρα γνωρίζουμε τον τρόπο ανάπτυξης και πώς παράγει κέρδη και ουσιαστικά η μαμά εταιρεία που το δημιούργησε πουλάει έτοιμο το πακέτο σε όποιον θέλει να το επιχειρήσει. Το μειονέκτημα εδώ είναι ότι ναι μεν όλα είναι δοκιμασμένα, αλλά το κόστος εκκίνησης εξαιτίας αυτού είναι πολύ υψηλό και βέβαια ανάλογο του brand. Το ποσοστό επιτυχίας εδώ είναι σαφώς μεγαλύτερο από την πρώτη περίπτωση και υπάρχει και το ατού ότι η μαμά εταιρεία είναι από πίσω μας για οποιαδήποτε βοήθεια χρειαστούμε. Άρα υπάρχει και ένα κομμάτι ομαδικότητας γιατί έχει και αυτή συμφέρον. Υπάρχει όμως το κεφάλαιο για να ξεκινήσει κάποιος κάτι τέτοιο? Το δικτυακό marketing με τη σειρά του έρχεται και εξελίσσει κάποια πράγματα και γίνεται πιο φιλικό για την εποχή μας και την τάση των εργασιών. Ουσιαστικά σου δίνει ένα φτηνό franchising, δηλαδή τα δικαιώματα ανάπτυξης μιας επιχείρησης κάτω από το brand της εταιρείας, σου δίνει την απαραίτητη βοήθεια για την ανάπτυξή σου, αλλά επειδή είναι χαμηλό το κόστος εκκίνησης, θα πρέπει να προσπαθήσεις αρκετά στην αρχή και από μόνος σου. Βασικά πλεονεκτήματα είναι ότι όσο περισσότερο παράγεις, τόσο περισσότερο ανταμείβεσαι και έχεις τη δυνατότητα να κάνεις ομάδα συνεργατών, χωρίς όμως να επιβαρύνεσαι τα υπαλληλικά κόστη. Το χτίσιμο αυτής της ομάδας ανταμείβεται επιπλέον τις περισσότερες φορές από τη μαμά εταιρεία,
γιατί έχει να κάνει με κάποιες ηγετικές δεξιότητες του ατόμου που αναγνωρίζονται. Σου δίνει τη δυνατότητα να εργαστείς από όποιον χώρο θέλεις, χωρίς λειτουργικά έξοδα τύπου ενίκιο μαγαζιού και να δραστηριοποιηθείς παράλληλα και στις περισσότερες χώρες του κόσμου αν το θέλεις. Δεν ασχολείσαι με τη διακίνηση των προϊόντων, δεν ασχολείσαι με εισπράξεις και πληρωμές και δεν ασχολείσαι γενικά με λειτουργικά θέματα. Η μαμά εταιρεία είναι υπεύθυνη για αυτά. Επίσης, σου παρέχει το ηλεκτρονικό σου κατάστημα στο ίντερνετ, κόστος το οποίο θα το επιβαρυνώσουν εσύ υπό άλλες συνθήκες, όπως επίσης και ένα ηλεκτρονικό γραφείο για να παρακολουθείς την επιχείρησή σου. Συνοψίζοντας, και λόγω της τάσης και της οικονομικής αλλαγής που παρατηρείται αυτή την περίοδο, το εν λόγω μοντέλο είναι αυτό που θα κυριαρχήσει στο μέλλον κατά την προσωπική μου άποψη. Το μόνο που αρκεί είναι να παρατηρήσετε πώς διακινούνται τα προϊόντα πλέον. Τα μαγαζιά κλείνουν. Τα μεγάλα μαγαζιά πλέον είναι τύπου franchising, αλλά με τεράστιο κόστος εκκίνησης. Οι περισσότεροι έχουν μεταφερθεί στο ίντερνετ ή στην απευθείας πώληση έξω. Οι μισθοί έχουν φτάσει στα τάρταρα, όπως επίσης και πολλές εταιρείες καθυστερούν ή δεν πληρώνουν τους υπαλλήλους τους. Αυτό συμβαίνει γιατί αλλάζουν τα μοντέλα του παρελθόντος. Ας δούμε τώρα κάποιες εταιρείες με αρκετά χρόνια παρουσίας στην ελληνική αγορά που παρόλο την κρίση πετυχαίνουν ακόμα και αύξηση στα μεγέθη τους. Avon, γνωστή εταιρεία στο χώρο των καλλυντικών. Tupperware, ίσως η εταιρεία με την παλιότερη παρουσία παγκοσμίως σε προϊόντα αποθήκευσης τροφίμων. Thermomix, προϊόν της ένα πολυεργαλείο κουζίνας, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι, με χρήση από πολλούς επώνυμους σεφ. Eller και Forever Living Products, προϊόντα με βάση την αλόη και όχι μόνο. Herbalife, προϊόντα διατροφής. Amway, εταιρεία σταθμός για πολλούς από τις πρωταρχικές στο χώρο με πλήθος προϊόντων καθημερινής χρήσης. Και άλλες πολλές εταιρείες με προϊόντα πάσης φύσεως που απλά έχουν επιλέξει αυτό το μοντέλο ανέπτυξης γιατί έκριναν ότι είναι ιδανικό για αυτές και τους συνεργάτες τους. Παγκοσμίως, ο αριθμός των εταιρεών που αναπτύσσονται με αυτόν τον τρόπο ξεπερνά τις 7.000 με συνολικό τζίρο βιομηχανίας να ξεπερνά τα 167 δισεκατομμύρια δολάρια με μεγάλη διαφορά σε σχέση με τις άλλες βιομηχανίες. Επίσης, καλό είναι να επισημάνουμε ότι υφίσταται στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα πιστοποιημένοι σύνδεσμοι απευθείας πωλήσεων. Στο εξωτερικό η ονομασία του είναι Direct Selling Association, η γνωστή DSA, ενώ ο αντίστοιχος για την Ελλάδα ονομάζεται ESEAP, δηλαδή Ελληνικός Σύνδεσμος Εταιριών Απευθείας Πωλήσεων. Όλα τα παραπάνω μας πιστοποιούν ότι αυτές οι εταιρείες δεν αποτελούν παράνομα σχήματα πλουτισμού, αλλά εγκεκριμένα μοντέλα πωλήσεων. Ποια είναι η διαφορά όμως από εταιρεία σε εταιρεία και πώς γίνεται η επιλογή μιας καλής συνεργασίας? Σε κάθε εταιρεία, ανάλογα με το προϊόν που διαθέτει και θα πρέπει να μας ταιριάζει, θα πρέπει να εξετάσουμε και τα εξής χαρακτηριστικά. Το προϊόν αυτό έχει μεγάλο κοινό απήχησης? Έχει ακόμα χώρο στην αγορά? Έχει κάτι που να το ξεχωρίζει για τον ανταγωνισμό? Η τάση του παραμένει ενεργή για τα επόμενα 10 χρόνια? Η εταιρεία είναι αξιόπιστη και δοκιμασμένη? Είναι ευχαριστημένοι όσοι συνεργάζονται ήδη? Εδώ βέβαια καλό είναι να εξετάσουμε και αν έχουν προσπαθήσει σωστά. Πληρώνει η εταιρεία σωστά? Ποιο μοντέλο πληρωμών και ανάπτυξης δικτύου ακολουθεί? Τι εργαλεία σου προσφέρει για να αναπτυχθείς? Και μια σειρά από άλλους λόγους που πρέπει να γνωρίζουμε πριν δαπανίσουμε τον χρόνο μας και το χρήμα μας σε αυτή τη συνεργασία. Ωστόσο, ο βασικότερος παράγοντας είναι και ο άνθρωπος που θα μας εντάξει στην ομάδα του και θα μας εκπαιδεύσει. Να είναι γνώσης του αντικειμένου και να έχει όρεξη να μας βοηθήσει. Επιγραμματικά αναφέρουμε κάποια μοντέλα ανταμοιβών, όπως επίσης και κάποια μοντέλα ανάπτυξης. Πολυεπίπεδο σχέδιο ανταμοιβών. Σχέδιο Matrix Α επί Β. Σχέδιο σκαλοπατιών Β. Διαδικό σύστημα. Σε κάποιες εταιρείες λειτουργεί και ο συνδυασμός των παραπάνω. Αναλογικό λοιπόν με το τι μας ταιριάζει, ελέγχουμε και όλα όσα σας προαναφέραμε. Γιατί όμως αυτό το μοντέλο έχει χάσει την αξία που θα έπρεπε να έχει ειδικά στη χώρα μας?
Δυστυχώς, η ελληνική αγορά ακολουθεί τις παγκόσμιες αλλαγές, συνήθως τελευταία, και σε συνδυασμό και με την ιδιοσυγκρασία μας, το δικτυακό μάρκετινγκ δεν έχει ακόμα αποκτήσει τη σωστή θέση που του αξίζει. Πολλοί άνθρωποι που ξεκινάνε σε μια τέτοια ιδέα πέφτουν σε μια σωρία από λάθη, με αποτέλεσμα να απογοητεύονται και στη συνέχεια να δυσφημούν αυτό το μοντέλο. Ας αναλογιστούμε όμως ότι αυτό γίνεται και στα άλλα δύο μοντέλα που αναφέραμε νωρίτερα, και οι λόγοι λίγο πολύ είναι οι ίδιοι. Οι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν ότι το δικτυακό μάρκετινγκ είναι μια εργασία όπως και όλες οι άλλες και χρειάζεται κινητοποίηση, χρόνο, ενέργεια και προσωπική επένδυση σε εργασία και εκπαίδευση. Δεν καταλαβαίνουν πραγματικά πώς δουλεύει το δικτυακό μάρκετινγκ και ότι κάποιος πρέπει να χτίσει έναν οργανισμό πωλήσεων ώστε να έχει επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Νομίζουν ότι το δικτυακό μάρκετινγκ είναι ένα σχέδιο τύπου γίνεται πλούσιοι γρήγορα, που θα τους κάνει πλούσιους σε μερικές εβδομάδες χωρίς να δουλέψουν και πολύ. Δεν καταλαβαίνουν ότι ένα από τα πιο σημαντικά συστατικά της επιτυχίας του δικτυακού μάρκετινγκ είναι η προσωπική εκπαίδευση και εργασία με τους συνεργάτες που δημιουργούν. Δεν ξέρουν πώς να επιλέγουν σωστά αυτούς που συνεργάζονται, ανθρώπους με όρεξη που θα γίνουν καλοί συνεργάτες αργότερα και θα δημιουργήσουν παρέα κάτι μεγάλο. Με λίγα λόγια, υπομονή, επιμονή, όρεξη για δουλειά και ανάπτυξη γνώσεων είναι μερικά τα συστατικά της επιτυχίας που δεν τηρούνται και έτσι η αποτυχία εμφανίζεται. Αυτά όμως δεν είναι όμοια και σε άλλους τομείς της ζωής μας. Τέλος, σημαντικός παράγοντας επίσης που θα πρέπει να αναφερθεί είναι και πλήθος ανθρώπων αρπακτικών όπως ονομάζονται, οι οποίοι επιδιώκοντας το γρήγορο πλουτισμό μεταφέρουν λάθος το όλο εγχείρημα. Σε αυτό το σημείο και έχοντας αναφέρει κάποιες ιστορικές πληροφορίες, τι είναι τα παράνομα συστήματα Ponzi, τι είναι το δικτυακό marketing και πώς καθημερινά το κάνουμε χωρίς να το γνωρίζουμε, διαφορές ομοιότητες με άλλα πιο γνωστά μοντέλα, εταιρείες στο χώρο καθώς και μοντέλα πληρωμών και ανάπτυξης, όπως επίσης και τα πιο συνηθισμένα λάθη που γίνονται, θα ήθελα για τα επόμενα 10 λεπτά να λύσω κάποιες απορίες που πιθανώς να έχουν δημιουργηθεί. Οπότε, όποιος θέλει μπορεί να γράψει την ερώτησή του στο chat από κάτω και ευχαρίστως να την απαντήσω. Πολύ ωραία. Εφόσον δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σας και εύχομαι να σας κατατόπισα σχετικά με το παρεξηγημένο αλλά με απίστευτη δυναμική χώρο του δικτυακού marketing. Για όποιον επιθυμεί να του λύσω κάποια απορία η οποία θα του προκύψει συνέχεια, το email μου είναι αυτό και το blog που διατηρώ βρίσκεται στη διεύθυνση. Εκεί υπάρχει ενημερωτικό υλικό για το δικτυακό marketing που εμπλουτίζεται συνεχώς. Καλό βράδυ και καλή συνέχεια σε όλους.